Καλησπέρα σας, είμαι ο Box Studios. Είμαι η Τζέο και καλώς ήρθατε στο κουτί του λόγου. Στο σημερινό επεισόδιο, μιας και κοντεύουν γιορτές, αποφάσισα να μιλήσουμε για τα Χριστούγεννα. Γενικά τι μας αρέσει, αγαπημένα τραγούδια, ταινίες, γλυκά. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα πούμε αν μας αρέσουν τα Χριστούγεννα, αν είναι αυτό το vibe μας κτλ. Εγώ γενικά αγαπώ τα Χριστούγεννα. Είναι γενικά η δεύτερη αγαπημένη μου εποχή του χρόνου. Λατρεύω full όλο το vibe γενικά, του στολισμένοι σε πόλεις, τα έθιμα που έχουμε, γιατί έχουμε τα πιο unique έθιμα από όλο τον κόσμο. Περιμένω πώς και πώς κάθε φορά να έρθουν τα Χριστούγεννα για την μαγεία που έχει, είτε είσαι παιδί είτε είσαι μεγάλος. Συμφωνώ κι εγώ. Γενικά μου αρέσουν πάρα πολύ τα Χριστούγεννα. Δεν ξέρω, είμαι από τους ανθρώπους που και μόνο που βλέπει φωτάκια και στολισμένα και τέτοια μου φτιάχνει διάθεση. Και είμαι αυτός ο περίεργος τύπος που γιορτάζω τα Χριστούγεννα από το καλοκαίρι. Δηλαδή είναι καλοκαίρι και αρχίζω και σκέφτομαι πω έρχονται τα Χριστούγεννα. Είμαι από αυτούς τους ανθρώπους. Αλλά μου αρέσει γενικά το vibe του. Ξέρεις ότι έχει κρύο και ντύνεσαι έτσι πιο χοντρά και φοράς κασκόλ. Μ' αρέσουν γενικά, μ' αρέσει ο χειμώνας. Το βασικότερο των Χριστουγέννων θα πω είναι το πώς τα περνάει κανείς. Γιατί καλά όλα αυτά με τους στολισμούς και όλα αυτά, αλλά πώς περνάει ο καθένας μας τα Χριστούγεννα. Θα μιλήσω για τις δικές μου προσωπικές εμπειρίες πρώτος. Γενικά τα τελευταία 5 χρόνια αρχίζω και ταξιδεύω γενικά τα Χριστούγεννα. Τα περισσότερα χρόνια μέχρι τα 18 μου καθόμουν να τα πέρναγα οικογενειακά. Και τα τελευταία χρόνια έχω πάει σε αρκετά μέρη. Ας πούμε, δηλαδή πέρσι είχα πάει Αθήνα, πρόπερσι είχα πάει Αγρίνιο, πάρα πρόπερσι νομίζω πρέπει να είχα πάει Τρίκαλα, στο Μήλο των Ξωτικών, που είναι φοβερά εκεί πέρα. Όσοι δεν έχετε πάει πρέπει να πάτε. Είναι πάρα πολύ ωραία. Το πήγα, το ευχαριστήθηκα. Είχα πάει νομίζω τριήμερη ή τριήμερη, τετραήμερη ήταν και ήταν ωραία που είχα πέρασει εκεί πέρα. Γιατί ήταν και τα Τρίκαλα, γιατί ξέρετε όλοι και το ποτάμο στα Τρίκαλα εκεί πέρα και ήταν και χιονισμένα. Καλά, φοβερό κρύο να πω. Και ήταν ωραία σχετικά. Έχεις πάει και εξωτερικό? Εξωτερικό έχω πάει Σκόπια, Βόρεια Μακεδονία, πάνω συγκεκριμένα στην Οχρίδα. Ήταν την ίδια περίοδο που είχα πάει και Τρίκαλα. Είχα γυρίσει, ας πούμε, είχα πάει γύρω στα Χριστούγεννα Τρίκαλα και είχα πάει αρχές Γενάρη εκεί πέρα. Παράλληλα την εποχή που είχα πάει, ήταν τότε Γενάρη σε εμάς. Εκεί πέρα, επειδή ήταν πιο πίσω νομίζω, τότε ήταν η εβδομάδα των γιορτών. Δηλαδή ήταν μια εβδομάδα πριν τα Χριστούγεννα. Και μετά είναι τα κλασικά κάθε χρονιά στην πόλη μου εδώ πέρα, με τους συγγενείς, τραπέζια, κλασικά, ιστορίες. Εσύ πώς τα παίρνας γενικά, Τζέο, τις διακοπές των Χριστουγέννων, πας κάπου? Εγώ γενικά θα σου πω, δεν έχει τύχει να πάω ιδιαίτερα σε μέρη, αν και θα μου άρεσε. Θυμάμαι μόνο μια χρονιά που είχαμε πάει οικογενειακώς Αθήνα με τους δικούς μου και είχαμε μείνει έτσι στο θείο μου και καλά η Αθήνα εντάξει είναι φοβερή τα Χριστούγεννα, δηλαδή ειδικά κέντρο εκεί πέρα, στολισμούς και αυτά μας αρέσουν και μαγαζιά, έχει πάρα πολλά. Και θα ήθελα πάρα πολύ να πάω στο εξωτερικό κάποια στιγμή, δηλαδή να κάνω ας πούμε έτσι Χριστούγεννα ή Πρωτοχρονιά εξωτερικό, γιατί πιστεύω θα είναι πολύ ωραία, αν και είναι πολύ ακριβά από ό,τι ξέρω. Αλλά θα μ' άρεσε να το κάνω. Τώρα, εμείς τι κάνουμε τα Χριστούγεννα? Εμείς κάνουμε το εξής. Γιορτάζουμε τα Χριστούγεννα, παραμονή Χριστουγέννων, συνήθως μαζευόμαστε σπίτι, είτε με φίλους είτε οικογενειακά και κάνουμε κάτι σαν τραπέζι, ας πούμε, σαν ρεβεγιόν και κάνουμε και τραπέζι τα Χριστούγεννα το μεσημέρι, ας πούμε. Και πέρα από αυτό, τα αρκετά τελευταία χρόνια, το πρωί, ας πούμε, των Χριστουγέννων, 25 Δεκέμβρη, ξυπνάμε και καθόμαστε όλοι μαζί με τους γονείς μου και τον αδερφό μου και τρώμε πρωινό, έτσι χριστουγεννιάτικο. Φτιάχνουμε διάφορα, ξέρεις, σε σχήματα brownies, σε σχήματα δεντράκια και τέτοια πράγματα. Και μετά το όλο που κάνουμε είναι την Πρωτοχρονιά, που πάλι την παραμονή Πρωτοχρονιά στο βράδυ, εκεί που είναι η αλλαγή του χρόνου, μαζευόμαστε οικογενειακά, με παππούδες ή με φίλους οικογενειακούς. Κάνουμε την αλλαγή. Μετά μερικές φορές, δεν ξέρω αν το κάνετε και εσείς αυτό, αφού γίνει η αλλαγή, μπορεί να βγούμε και με φίλους μας σε κάνα κλαμπ, σε κάνα μαγαζί, σε κάνα σπίτι. Και μετά πάλι την επόμενη μέρα το πρωί, ανήμερα δηλαδή της Πρωτοχρονιάς, κάνουμε πάλι τραπέζι. Δηλαδή έτσι οικογενειακά πιο πολύ θα έλεγα. Ναι, είναι τα κλασικά που γίνονται σε όλα τα οικογενειακά σπίτια. Και εσείς, ας πούμε, Χριστούγεννα κάνετε παραμονή, βράδυ, τραπέζι? Ή Χριστούγεννα, ας πούμε, και τα δύο? Όχι, παραμονή συνήθως είτε θα πάω κάπου και θα κάνω τραπέζι τις 25 μετά. Α, ωραία. Όπως είπε και προηγουμένως ο Box, η Ελλάδα είναι πολύ γνωστή για τα έθιμά της και θεωρώ ότι έχουμε έτσι πολύ πλούσια και εντυπωσιακά έθιμα. Και αυτό πάμε να συζητήσουμε τι από αυτά μας αρέσει, τι κάνουμε με τις οικογένειές μας, με τους φίλους μας κτλ.
Το βασικότερο είναι ότι βλέπεις στολισμένοι παντού. Όλες οι βιτρίνες, όλα τα μαγαζιά, ανάλογα και την πόλη βέβαια, είναι full στολισμένοι. Οπότε σε βάζει όλο το mood των γιορτών. Μετά έχουμε τα κάλαντα. Πάμε όλοι για κάλαντα. Δηλαδή, παιδάκια, θυμόμαστε, ξυγωνόμασταν από τις 7 το πρωί και πηγαίναμε με ένα τριγωνάκι, γυρνάγαμε όλη την πόλη μας και λέγαμε τα κάλαντα. Η ανταλλαγή δώρων που κάνουμε στο τραπέζι μετά. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, με την οικογένειά μου ανταλλάσσουμε δώρα. Ήθελα να σε ρωτήσω, επειδή και εμείς ανταλλάσσουμε δώρα. Εσείς ανταλλάσσετε, ας πούμε, τα Χριστούγεννα, ανταλλάσσετε για Πρωτοχρονιά, γιατί ο καθένας ανταλλάσσει διαφορετική περίοδο, νομίζω. Ανταλλάζουμε τα Χριστούγεννα. Δηλαδή, τις 25 με το οικογενειακό τραπέζι το μεσημεριανό ανταλλάζουμε. Ωραία. Και εμείς τα Χριστούγεννα ανταλλάσσουμε, γιατί συνήθως μπορεί να είναι κάτι που να θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε, οπότε δεν μας το δίνουν Πρωτοχρονιά, μας το δίνουν Χριστούγεννα. Και μετά για τα παιδάκια κιόλας, το έθιμο είναι ότι ο Άγιος Βασίλης την Πρωτοχρονιά έρχεται και ξυπνάνε το πρωί την επόμενη μέρα με τα δώρα τους. Τώρα μου έδωσε λίγο πάτημα να κάνω μια μικρή παρένθεση για τον Άγιο Βασίλη. Λοιπόν, εγώ αρχικά να πω ότι πίστευα στον Άγιο Βασίλη μέχρι πολύ μεγάλη. Δηλαδή, παίζει να πίστευα μέχρι το γυμνάσιο, ας πούμε. Φάση. Και θυμάμαι ακόμη, θα μας πεις και εσύ Box την εμπειρία σου, θυμάμαι ακόμη πώς το ανακάλυψα ότι δεν υπάρχει Άγιος Βασίλης, γιατί θυμάμαι ότι κάποια στιγμή έψαχνα, όχι έψαχνα, νομίζω μου είχε πέσει κάτι, ένα πράγμα είχε κυλήσει ένα μπαλάκι, κάτι τέτοιο. Και έτσι όπως πάω και σηκώνω, ρε παιδί μου, εμείς έχουμε το δέντρο και από κάτω, ας πούμε, έχουμε ένα σαν τραπεζομάντιλο, ξέρεις. Και πάω και σηκώνω αυτό το τραπεζομάντιλο, την ποδιά του δέντρου και βλέπω από κάτω τα δώρα που είχαμε πει στον Άγιο Βασίλη και λέω, όχι ρε φίλε. Και έτσι το κατάλαβα και λέω, εντάξει, καταστράφηκε το όνειρο. Πάνω κάτω και εγώ έτσι το είχα δει. Δηλαδή, ας πούμε, είχα δει, τη μία φορά είχα δει τα δώρα κάτω και λέω, απλά θα τα φέρω νωρίτερα, τόσο πιτσιρικάς εγώ. Νομίζω η δικιά μου εμπειρία σταμάτησε γύρω στα 10 με 11 χρονών. Και εσύ όχι πολύ μικρός. Δηλαδή γύρω στο δημοτικό, κάπου εκεί εμένα. Και την πρώτη φορά που το είχα δει, κάπως το είχα μπαλώσει είναι η δική μου και μου είχαν πει ότι απλά τα έφερε νωρίτερα ή απλά τα κρύβει επειδή έχει πολλά παιδάκια, κάτι τέτοια είχε πει. Και εσύ το έχαψες, σαν προτάρης. Σαν προτάρης. Και την δεύτερη φορά που το σιγουρεύτηκα ότι όντως δεν υπάρχει και μου έκανε μια κουβέντα η δική μου μετά, τους είχα δει live. Δηλαδή είχα καθίσει παραμονή πρωτοχρονιάς και τους πέτυχα, σηκώθηκα και τους είδα. Τι λέει, το κάνεις επίτηδες? Όχι. Έτυχε και ξύπνησα, αϊπνίες. Ωρε φίλε, και το είδες. Έπαθε σοκ να φανταστώ. Έπαθα σοκ, αλλά μπορώ να σου πω ότι δεν είχα την basic αντίδραση που πολλά παιδάκια απογοητεύονται ή κάθονται και κλαίνε και όλα αυτά. Το πήρες ψύχρεμα δηλαδή? Ναι, το είχα πάρει πολύ normal. Δηλαδή, και ήταν και ο τρόπος που μου το είχε εξηγήσει η μάνα μου. Γιατί μου είχε πετάξει κιόλας ότι εμείς είμαστε οι Άγιοι Βασίλειδες, λέει. Εμείς φέρνουμε τα δώρα στα παιδιά. Το κάθε γονιός έχει το παιδί του που λέμε. Ναι, ωραίο. Εγώ γενικά, σε γενικές γραμμές συμφωνώ με το Box, δηλαδή σε αυτά που είπε, με τα κάλαντα που ήμασταν μικρούλια, με την ανταλλαγή δώρων, ξέρεις, που περιμέναμε πώς και πώς να δούμε αν μας έχει φέρει ο Άγιος Βασίλης αυτό που ζητήσαμε. Ο στολισμός, γενικά εμείς στο σπίτι μας, στο πατρικό μου, είμαστε πολύ του στολίσματος, δηλαδή μιλάμε, το σπίτι μας είναι υπερπαραγωγή. Δηλαδή φαντάσου ότι η μητέρα μου κάνει ολόκληρο χριστουγεννιάτικο χωριό και στείνει στο σπίτι, στο μπουφέ. Είναι τέτοια η φάση. Και έχουμε παντού στολή, δηλαδή μέχρι... είχα πάει τώρα πρόσφατα, την προηγούμενη εβδομάδα, και η μάνα μου είχε στολίσει μέχρι και την τουαλέτα. Δηλαδή είχε βάλει χριστουγεννιάτικα, είχε βάλει πετσέτες και τέτοια φάση. Πολύ τρέλα με τα Χριστούγεννα. Τα ψώνια γενικά μου αρέσουν, και να πηγαίνεις να βλέπεις. Ακόμη και να μην αγοράζω. Έτσι να βλέπω χριστουγεννιάτικα, γιατί τέτοια μου αρέσει πάρα πολύ. Τα τραπέζια που είπες κι εσύ. Γενικά το να κάθομαστε να μαγειρεύουμε, ξέρεις, όλοι μαζί, να φτιάχνουμε γλυκά. Γιατί ξέρεις, ακόμη και αυτά τα μαζευόμασταν, ας πούμε, με τις γιαγιάδες και τη μαμά και τα φτιάχναμε όλοι μαζί. Και αυτή η διαδικασία ήταν ωραία. Και αυτά που είπα γενικά για τα τραπέζια, αυτά νομίζω. Γενικά συμφωνώ μαζί σου. Εμείς ένα άλλο έθιμο που κάνουμε πάντα με την οικογένειά μου και μου αρέσει πάρα πολύ, επειδή έτσι και οι γονείς μου είναι πολύ έτσι δραστήριοι άνθρωποι κτλ. Θυμάμαι ότι
και οικογενειακά, ας πούμε, να ήμασταν έτσι, ξέρεις, με γιαγιάδες και τέτοια ή με φίλους. Παίζαμε επιτραπέζια. Και τι κάναμε? Παίζαμε, ας πούμε, κάτι επιτραπέζια του στυλ 21, blackjack και τέτοια. Τύχης, ρε παιδί μου. Και ρουλέτα, ή αυτό το παιχνίδι που λέει πάρε 2, πάρε 3, που είναι με κέρματα. Παίρνεις και καλά μάρκες. Και παίζουμε, ας πούμε, λίγο πριν αλλάξει χρονιά, π.χ. για να δούμε ποιος είναι ο τυχερός της προηγούμενης χρονιάς. Και μετά παίζουμε στην αλλαγή για να δούμε ποιος θα είναι ο τυχερός της επόμενης χρονιάς. Δεν ξέρω αν παίζετε και εσύ επιτραπέζια, χαρτιά και τέτοια, ας πούμε. Χαρτιά όχι, επιτραπέζια ναι, παίζουμε. Αν σου δινόταν η ευκαιρία να πας σε εξωτερικό να ζήσεις, ας πούμε, Χριστούγεννα εκεί πέρα. Ναι. Σε ποια πόλη γενικά της Ευρώπης ή ακόμα και εκτός Ευρώπης θα γούσταρες να πας για Χριστούγεννα? Λοιπόν, θα πω σαν χώρες ότι θα ήθελα πάρα πολύ να πάω, πιστεύω, Αυστρία. Δηλαδή η Βιέννη πιστεύω ότι πρέπει να είναι πολύ top προορισμός. Θα μου άρεσε η Ουγγαρία, επειδή πάλι η Βουδαπέστη είναι φοβερή. Και μετά θα έλεγα και Πολωνία, που έχει πολύ ωραία κι αυτή, Κρακοβία και Βαρσοβία. Αυτές θα μου αρέσαν, νομίζω. Και εντάξει, μετά, άμα το πάμε και πολύ εκτός, θα ήθελα να πάω και Νέα Υόρκη. Δηλαδή Αμερική πιστεύω πρέπει να είναι φοβερά. Εσύ? Και εγώ σίγουρα η πρώτη μου επιλογή από όλες, δεν έχω άλλες κιόλας, είναι σίγουρα η Νέα Υόρκη. Δηλαδή, άμα δεις το στολισμό της Νέα Υόρκης και όλα αυτά που διαδραματίζονται κιόλας στις ταινίες, μπορείς να καταλάβεις πόσο διαφορετικά θα είναι τα Χριστούγεννα εκεί πέρα. Σίγουρα. Να σε ρωτήσω, από Ευρώπη θα πήγαινες κάπου σε καμιά πρωτεύουσα, κάνα Λονδίνο, κάνα Παρίσι, σου αρέσει κάτι, ας πούμε, που θα ήθελες να πας? Λονδίνο. Θεωρώ και από όσοι έχω δει και στολισμούς και φωτογραφίες και βίντεο, είναι και εκεί πέρα ωραία στολισμένα τα Χριστούγεννα. Οπότε θα ήθελα να δω και λίγο. Και χιονίζει κιόλας στο Λονδίνο φουλ, οπότε θα ήταν ωραία. Να σου πω ότι εγώ Λονδίνο πήγα πέρυσι. Είχα πάει αρχές Δεκέμβρη, οπότε είχα δει πολλά χριστουγεννιάτικα. Δηλαδή είχαμε πετύχει να είναι στολισμένα, είχαμε πετύχει Christmas markets και τέτοια, οπότε... Δηλαδή, αν ήταν τόσο ωραία, ας πούμε, αρχές Δεκέμβρη, φαντάζομαι ότι εκεί ακόμη πιο κοντά στα Χριστούγεννα πρέπει να είναι συγκλονιστικά, πιστεύω. Τώρα, μιας και μιλάμε λοιπόν για έθιμα και τραπέζια και γιορτές και ανταλλαγή δώρων, να περάσουμε στο θέμα δώρα, το οποίο γενικά είναι ένα πολύ πονεμένο ζήτημα, γιατί έχει επικραθεί πολλοί κόσμος με δώρα. Και εμένα η γνώμη μου, δεν ξέρω αν συμφωνεί και ο Box, είναι ότι μεγαλώνοντας αλλάζουν λίγο αυτά τα γούστα και το τι θεωρείς καλό και κακό δώρο. Γιατί π.χ. μπορεί όταν ήσουν μικρός να σου παίρνανε, ξέρω εγώ, μία μπλούζα και να το θεωρούσες χάλια, αλλά μεγαλώνοντας, θέλοντας κιόλας μία μπλούζα να σου άρεσε, για παράδειγμα. Συμφωνώ με αυτό που λες. Συγκεκριμένα κιόλας όσο είμαστε παιδάκια, άμα δούμε μπλούζα, βιβλίο ή οτιδήποτε άλλο, το θεωρούσαμε κακό δώρο, γιατί όλοι θέλαμε τα παιχνίδια. Και μεγαλώνοντας, εκτιμάμε πιο πολύ το. Όσο μεγαλώνει άνθρωπος, έχει άλλα ενδιαφέροντα. Εγώ, ας πούμε, τώρα θα εκτιμήσω αν μου πάρουν ένα καλό βιβλίο, μια ωραία μπλούζα. Γιατί μπορώ να την αξιοποιήσω πιο πολύ από ένα παιχνίδι, που προφανώς θα πάρω παιχνίδι 25 χρόνων μαντράχαλος, αλλά θα αξιοποιήσω μια μπλούζα, μπορώ να τη φορέσω σε κάποια έξοδο, σε οτιδήποτε. Και το βιβλίο μπορώ να το διαβάσω. Ναι, αλλά άμα σου παίρναν όμως κανένα παιχνιδάκι για PlayStation, θα σ' άρεσε. Κοίτα, τώρα όχι γιατί δεν έχω PlayStation. Α, δεν έχεις. Οκ, πάσου. Κοίταξε να δεις. Εγώ θεωρώ όταν ήμασταν μικρά, σίγουρα το καλύτερο δώρο, το νούμερο 1, είναι τα παιχνίδια. Έτσι. Αδιαμφισβήτητα πιστεύω. Τώρα, εμένα προσωπικά, μεγαλώνοντας, τώρα δηλαδή στην ηλικία που είμαι, θεωρώ καλά δώρα. Οτιδήποτε είναι με ρούχα. Δηλαδή μου έχουν πάρει πολύ ωραία φορέματα, πολύ ωραίες μπλούζες κτλ. Καλλυντικά, που επίσης τα αγαπώ, κραγιόν, τέτοια, μάσκαρες, σκιές και τέτοια. Τα βιβλία, γιατί μου αρέσουν πολύ τα βιβλία γενικότερα, αν και τελευταία δεν προλαβαίνω πολύ να διαβάσω, αλλά δεν έχει σημασία. Και ένα πράγμα που μου αρέσει πολύ μεγαλώνοντας είναι τα επιτραπέζια. Δηλαδή ότι επιτραπέζια είναι για παρέες ή για 2 άτομα κτλ. Μου αρέσουν πάρα πολύ και τα επιτραπέζια σαν δώρα. Εσένα? Γενικά αξιοποιώ οποιοδήποτε δώρο μου πάρουνε. Σίγουρα παιδάκι παίρνα πάρα πολλά παιχνίδια, δηλαδή ό,τι παιχνίδι ήθελα μου το παίρνανε. Τώρα πλέον από τα έφηβος μέχρι 17-18 ήταν το κλασικό ρούχα βιβλία και πλέον δεν μου κάνουν δώρα. Τι εννοώ? Μου δίνουν ένα χαρτζηλίκι και μου λένε πάρε ό,τι θες. Θα σας πω γιατί. Εγώ τα τελευταία χρόνια έχω γίνει λίγο πιο νέρντουλας, πιο συλλέκτης. Οπότε μαζεύω γενικά από franchise, είτε είναι Harry Potter, είτε είναι Marvel, είτε είναι DC, είτε είναι anime.
φιγούρες, βιβλία, γενικά franchise και τέτοια. Οπότε επειδή ξέρουν ότι σίγουρα θα μου πάρουν μπλούζες και τέτοια και σε αυτή την ηλικία, αλλά επειδή ξέρουν ότι έχω κόλλημα με αυτά και από το να το ριψοκινδυνεύσουν να πάρουν μια φιγούρα ή οτιδήποτε που δεν μου αρέσει, μου κοπάνε ένα χαρτζιλί και μου λένε πάρω τι θες. Γιατί ξέρω ότι εγώ θα πάω να ψωνίσω μετά σίγουρα κάτι, είτε vintage θα είναι φιγούρα, είτε θα είναι κάποιο manga από anime, είτε θα είναι μια φιγούρα Iron Man από Marvel, οτιδήποτε. Τα τελευταία χρόνια τους έχω δυσκολέψει αρκετά στην επιλογή δώρων. Η αλήθεια είναι ότι και τα λεφτά είναι πολύ ωραίο δώρο. Δηλαδή, σου λέει άλλος πάρει ένα πενιντάρικο, ξέρω, λες, ωραία, θα το κάνω ό,τι θέλω, ας πούμε. Γιατί κοίταξε να δεις, και μπλούζα μπορεί ο άλλος να σου πάρει μια μπλούζα που δεν σου αρέσει, κατάλαβες. Και να πας να την αλλάξεις. Ενώ όμως σου δώσει κατευθείαν να σου πει πάρε 20 € να πάρεις μια μπλούζα ή 50€, την αξιοποιήσεις εσύ όπως θέλεις. Ωραία, τώρα να περάσουμε λίγο στα κακά δώρα. Δηλαδή, π.χ. κάτι πολύ κακό που έχουμε πάρει ή γενικά τι θεωρούμε κακό δώρο. Γενικά, κακό δώρο θα θεωρηθώ να μου πάρουν κάλτσες ή εσώρουχα. Μπράβο ρε Box, από το στόμα μου το πήρες. Εγώ έχω γράψει νούμερο 1 κάλτσες, δηλαδή η κάλτσα τι δώρο είναι, θα σου πάρω ένα ζευγάρι κάλτσες. Θεωρώ τέτοιο δώρο είναι τύπου του πεταματού, δηλαδή πηγαίνω 5 λεπτά πριν κλείσω τα μαγαζιά, πριν γίνει το τραπέζι, βρίσκω κάτι κάλτσες και τις παίρνω, δηλαδή είναι πολύ μουντό δώρο. Νομίζω οι κάλτσες είναι το ίδιο χάλια με το να σου πάρουν γλάστρα. Δηλαδή ότι ο άλλος πραγματικά δεν νοιάζεται καθόλου και απλά ό,τι ήταν πιο πρόχειρο παίρνει και το πήρε. Δηλαδή δεν μπορώ να το φανταστώ. Ναι, βέβαια εγώ που έχω μια λάτρη προς την ζωολογία και στη φυτολογία θα μ' άρεσε μια γλάστρα. Εντάξει ρε παιδί μου, ναι. Μα κοίτα, να σου πω κάτι, και οι κάλτσες. Εγώ ας πούμε έχω πάρει πολύ ωραίες κάλτσες, ξέρω εγώ, χριστουγεννιάτικες. Τώρα μου άλλος πάει και μου πάρει ένα ωραίο σετ με 2-3 κάλτσες χριστουγεννιάτικες ή γενικά ξέρετε με σχεδιάκια πάνω και τέτοια. Θα μ' αρέσει. Τώρα μιλάμε για κάλτσες σε φάση να σου πάρει ένα ζευγάρι μαύρες κάλτσες, ας πούμε, τέτοιο στυλ κάλτσες. Για να μην παρεξηγηθούμε. Και να σου πω και κάτι άλλο. Θεωρώ επίσης πολύ ξενέρωτο δώρο το να σου πάρει ο άλλος κάτι πολύ πρακτικό. Του στυλ, να σου πάρει ας πούμε μία σκούπα, μία σφουγγαρίστρα, κάτι για το σπίτι, δηλαδή ρε παιδί μου που είσαι σε φάση ότι ο άλλος πραγματικά πήγε στο σούπερ μάρκετ και λέει θα της πάρω δώρο, ξέρω εγώ, μία οδοντόβουρτσα, ας πούμε, ηλεκτρική, δηλαδή δεν το καταλαβαίνω αυτό το δώρο εγώ καθόλου. Τέτοια δώρα θα σου πω είναι τόσο basic που μπορείς να τα πάρεις και μόνος, δηλαδή άμα θες μια σκούπα πας και την παίρνεις. Αυτό. Πέρα από τα έθιμα, τα δώρα και όλα αυτά, μην ξεχνάμε το βασικότερο που κάνουμε όλοι τα Χριστούγεννα είναι οι χριστουγεννιάτικες ταινίες και στο κλίμα που σε βάζει. Φυσικά υπάρχουν αναρρύθμιτες ταινίες, αλλά υπάρχουν κάποια καλά διαμαντάκια, υπάρχουν και κάποια που δεν είναι τόσο καλά. Εμείς θα πούμε τα καλά μας και την προσωπική μας λίστα, ποιες βλέπουμε, ποιες μας αρέσουν, ποιανών είμαστε φαν γενικά. Λοιπόν, εγώ έχω κάνει μια λίστα με ταινίες. Ένα top 10 ας πούμε. Και θα ξεκινήσω με την πρώτη, η οποία πραγματικά ήταν η πρώτη που μου ήρθε στο μυαλό με το που σκεφτόμουν χριστουγεννιάτικες ταινίες. Και νομίζω ότι συμφωνήσεις και εσύ, Box, που είναι το Home Alone. Έχω ένα hot take για αυτή την ταινία, αλλά φοβάμαι ότι θα φάω cancel. Δηλαδή? Μεγαλώνοντας τα τελευταία χρόνια, έχω λίγο κάνει προς τα πέρα το Home Alone και δεν είναι προσωπικό αγαπημένο μου πλέον. Θα σας πω γιατί, μην φάω κράξιμο κάτω στα σχόλια. Παρόλο που είναι στολισμένα και όλα αυτά, έχει φύγει λίγο το vibe μου ότι βλέπω χριστουγεννιάτικη ταινία, γιατί ουσιαστικά, άμα πάρεις την ταινία, τι είναι, ένα παιδάκι μένει πίσω στο σπίτι και δύο ληστές τον κυνηγάνε να τον κλέψουν και είναι γεμάτο φάρσες και όλα αυτά. Δηλαδή, είναι ταινιάρα προφανώς, μας μεγάλωσε αυτή η ταινία και είναι πάντα παραμένει κλασική χριστουγεννιάτικη, αλλά είμαι σε vibe τύπου να δω κάτι πιο που θα μου περάσει το μήνυμα των Χριστουγέννων παρά να δω να κυνηγιόνται και να. Σαν μια παροδία του Ντένις Τρομερού. Ναι, κατάλαβα τι εννοείς. Κοίτα, να είμαι ειλικρινής, ισχύει λίγο αυτό που λες. Δηλαδή ότι άμα το απομυθοποιήσεις λίγο, είναι απλά ένα παιδάκι που τον κατέληψαν μόνο του. Δηλαδή είναι λίγο λυπηρό να το σκεφτείς ότι το ξεχάσανε. Και μάλιστα με αρέσει που υπάρχει Home Alone 2 που το ξαναξεχάσανε. Δηλαδή ναι. Ο Χριστός και η Παναγία. Αλλά εντάξει, εγώ την έβαλα επειδή είναι κλασική και επειδή είναι μια ταινία που πάντα γελάς, ας πούμε, και πάντα όταν την πετύχεις θα την δεις, ας πούμε, αυτή την έννοια. Προσωπική αγαπημένη ταινία σίγουρα είναι το Πολικό Εξπρές. Θυμάμαι ότι ήμουνα μικρούλα και καθόμουν με τον αδερφό μου και το βλέπαμε 500 φορές, ας πούμε, για χρόνια. Είναι, θεωρώ, πολύ μαγική ταινία το Πολικό Εξπρές. Μετά, έχω βάλει δύο ταινίες που σίγουρα δεν τις έχεις βάλει εσύ, γιατί είναι ταινίες Barbie, οι οποίες τα κορίτσια θα με καταλάβουν περισσότερο. Η μία λέγεται «Τα πιο γλυκά Χριστούγεννα»
Είναι κλασική ταινία Barbie, πολύ ωραία. Και η άλλη είναι το πνεύμα των Χριστουγέννων. Είναι ουσιαστικά η ιστορία του Scrooge. Απλά είναι με Barbie. Δηλαδή είναι μια τύπισσα η οποία είναι πάρα πολύ ξινή και κακιασμένη κτλ. Και ουσιαστικά της εμφανίζονται τρία πνεύματα που θα πω και σε λιγάκι, γιατί έχω βάλει και άλλη ταινία με Scrooge. Και ουσιαστικά προσπαθούν να τις μάθουν να μην είναι έτσι και να τη διδάξουν κάτι. Και μετά μία τρίτη ταινία Barbie, είναι η Barbie στον Καριοθράφστη, όπου πάλι είναι μια πάρα πολύ ωραία χριστουγεννιάτικη ιστορία και έχει να κάνει με λίγο με τον έρωτα και αυτά. Έχει έτσι πολύ χριστουγεννιάτικα vibes. Αυτές. Τώρα, έχω βάλει δύο ταινίες, οι οποίες είναι λίγο μέσα και έξω στο θέμα. Και θα καταλάβετε γιατί το λέω. Η μία είναι οι 5 θρύλοι. Είναι μια ταινία η οποία έχει διάφορους χαρακτήρες, δηλαδή έχει τον Άγιο Βασίλη, το λαγουδάκι του Πάσχα, την Νεράιδα των Δοντιών, έχει δηλαδή διάφορους χαρακτήρες και έχει να κάνει με αυτό και καλά με τα Χριστούγεννα, αλλά δεν είναι καθαρά χριστουγεννιάτικη, έχει λίγο πιο γενική θεματολογία, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι animated ταινία αυτή, άμα δεν την έχετε δει να τη δείτε την προτείνω. Και μια άλλη animated ταινία είναι το Nightmare Before Christmas, το οποίο είναι λίγο Halloween και λίγο Χριστούγεννα, αλλά θεωρώ ότι έπρεπε να μπει εδώ στα Χριστούγεννα, η οποία είναι έτσι λίγο σαν θριλεράκι, λίγο έτσι τρομακτική, λίγο spooky κτλ. Μετά έχω βάλει μία, την οποία δεν ξέρω αν την ξέρει πολλοί κόσμος. Λέγεται Violent Night και είναι ουσιαστικά ένα thriller. Σε αυτή την ταινία πρωταγωνιστεί αυτός ο τύπος, ο οποίος δεν θυμάμαι τώρα πώς λέγεται, αλλά ήταν αυτός που έκανε τον αστυνομικό στο Stranger Things, ο Μουσάτος. Ναι, νομίζω λέγεται David Harbour ή Harbour. Έχει παίξει και στο Thunderbolts της Marvel. Μπράβο, αυτός. Η πλοκή είναι φοβερή γιατί είναι ένας πολύ μπάντας Άγιος Βασίλης, ο οποίος απλά σκοτώνει κόσμο. Και είναι λίγο thriller, σε συνδυασμό με χριστουγεννιάτικη όμως, γιατί ο τύπος είναι Άγιος Βασίλης και καλά και είναι όλο με Χριστούγεννα η ταινία. Δεν ξέρω, εμένα μ' άρεσε. Βγαίνει και παρόμοια νομίζω τώρα, Silent Night λέγεται. Σιωπηλή νύχτα, πάλι τρόμο με δολοφόνο. Μπορεί να είναι τέτοιο στυλ. Μετά είναι το Klaus, το οποίο φαντάζομαι το ξέρετε περισσότερο. Είναι πάλι animated ταινία του Netflix και αυτή είναι έτσι πολύ κλασική χριστουγεννιάτικη. Και τελευταία, πάρα πολύ κλασική, αν με ρωτήσεις για κλασική ταινία, είναι το πνεύμα των Χριστουγέννων με τον Scrooge, το οποίο είναι η πιο χριστουγεννιάτικη ταινία από όλες και γι' αυτό το vibe που είναι και λίγο λυπηρό όμως και λίγο τρομακτικό και λίγο απ' όλα. Αυτές έχω εγώ box. Είχες πολλές που δεν έχω εγώ, οπότε θα σου πω εγώ τη δικιά μου λίστα. Πρώτο και όπως εσύ το Πολικό Express. Μετά έχω το πνεύμα των Χριστουγέννων με το Scrooge που είπες και αυτό παραμένει κλασική ταινία. Και μετά είναι άλλη μια κλασική που την έχουμε δει όλοι και είναι λίγο ρομαντική. Δεν βλέπω πολύ ρομαντικές, αλλά αυτή μου άρεσε. Έχω το Holiday, που όσοι δεν την έχετε δει, ουσιαστικά δύο γυναίκες αλλάζουν σπίτια τα Χριστούγεννα και είναι λίγο πιο ρομαντική. Είναι πολύ γνωστή ταινία και είναι αρκετά συγκινητική και ρομαντική. Δεν βλέπω συνήθως τέτοια, αλλά η συγκεκριμένη μου άρεσε. Μετά έχω ίσως η αγαπημένη μου χριστουγεννιάτικη ταινία και απορώ πως δεν την ανέφερες, Τζέο. Είναι το πώς το Grinch έκρεψε τα Χριστούγεννα. How the Grinch Stole Christmas με τον αγαπημένο μας Jim Carrey. Θα φάω cancel, αλλά δεν το έβαλα στη λίστα μου γιατί δεν το έχω δει δυστυχώς. Αλλά έχω σκοπό να το δω φέτος. Μετά έχω το Ξωτικό, λέγεται Elf στα αγγλικά, βγήκε το 2003. Είναι με το Will Ferrell, που είναι ουσιαστικά το Ξωτικό του Άγιο Βασίλη φεύγει από τον Βόρειο Πόλο και πηγαίνει στον κόσμο των θνητών ή στον κόσμο των ανθρώπων που λένε και εκεί πέρα. Και είναι αρκετά κωμικό. Μετά έχω μια πολύ παλιά ταινία και είμαι σίγουρος σχεδόν δεν αρέσει κανένα αυτή η ταινία, αλλά εμένα είναι πολύ κομπλέ. Έχω το Jingle All The Way, είναι του 1996 και παίζει ο Arnold Schwarzenegger. Είναι, όσοι δεν την έχετε δει, είναι ουσιαστικά ο Schwarzenegger έχει ένα παιδί και θέλει να πάρει ένα παιχνίδι ρομπότ. Και δεν το βρίσκει πουθενά και πηγαίνει από μέρος σε μέρος να το βρει. Είναι full κωμωδία και σου εκφράζει δηλαδή ότι ένας πατέρας προσπαθεί να βρει ένα δωράκι για το γιο του. Και έχει πολύ εύκολο να βλέπεις τον Schwarzenegger σε κωμικό ρόλο. Μετά έχω μια πολύ συγκινητική ταινία που σίγουρα θα την έχετε δει όλοι.
Λέγεται ο χιονάνθρωπος Jack Frost, που είναι, νομίζω στα ελληνικά λέγεται ο μπαμπάς μου χιονάνθρωπος. Είναι ουσιαστικά ένας πατέρας που πεθαίνει σε ένα δυστύχημα και ξαναγεννιέται σαν χιονάνθρωπος και ουσιαστικά προσπαθεί να εκπληρώσει τις τελευταίες επιθυμίες του γιού του πριν πεθάνει αυτός, για να τον κάνει χαρούμενο. Είναι πολύ συγκινητική ταινία και όσοι δεν την έχετε δει σας την προτείνω σίγουρα. Μετά έχω τον αδερφό του Άγιο Βασίλη, που όσοι δεν ξέρετε είναι ουσιαστικά ο αδερφός του Άγιο Βασίλη, είναι παραπονεμένος και πάει στο Βόρειο Πόλο να τα βρει με τον αδερφό του, επειδή όλοι εκεί πέρα δίνουν προσοχή οικογένεια στον μεγάλο αδερφό, γιατί είναι ο Άγιος Βασίλης. Και θυμάμαι μια πολύ αστεία σκηνή, σκάει και σαν εφορία, σαν ελεγκτής εκεί πέρα και του κάνει έλεγχο του Άγιο Βασίλη κατά πόσο λειτουργούν τα παιχνίδια, πόσο πάει καλά, αν αυτά που του δίνουν αποζημίωση είναι καλά. Και θυμάμαι ήταν πολύ αστείο, γιατί το είχα συνδυάσει full με Ελλάδα. Και τελευταία ταινία, θα κλέψω όπως η Κιτζέο και θα βάλω κι εγώ μια τρόμου που είναι πάρα πολύ τρόμου. Βγήκε το 2015 και λέγεται Krampus ή αλλιώς Αντιβασίλης. Όσοι δεν ξέρετε, το θρύλο πίσω από τον Krampus είναι ουσιαστικά όταν τα παιδιά δηλαδή είναι πολύ κακά, στέλνεται αυτός ο Krampus και τα τιμωρεί. Και η ταινία είναι full τρόμου, δηλαδή πάει ο Krampus, κάνει κακό στην οικογένεια, τιμωρεί τα παιδάκια που ήταν κακά και μου άρεσε πάρα πολύ συγκεκριμένα γιατί όντας λάτρης του παραφυσικού συνδύασα τρόμο με Χριστούγεννα. Αυτές έχω εγώ πάνω κάτω από ταινίες, είναι σίγουρα συνήθιστες ταινίες. Κάποιες τις έχετε δει σίγουρα, κάποιοι μπορεί να μην τις έχετε δει, αλλά είναι must για μένα. Κάθε Χριστούγεννα θα τα βλέπω. Πολύ ωραίες ταινίες πρότεινες. Και να σου πω την αλήθεια, πολλές που δεν τις έχω δει, με έκανες να θέλω να τις δω. Οπότε θα τις έχω στα υπόψη μου. Να πω ότι και σαν παιδάκια, κάθε παιδικό show που βλέπαμε ή καρτούν, είτε αυτό ήταν Bob Σφουγγαράκης, είτε αυτό ήταν Pokemon, είτε αυτό ήταν Scooby-Doo, είχε το αντίστοιχο χριστουγεννιάτικη ταινία, χριστουγεννιάτικο επεισόδιο. Αυτό ισχύει πάρα πολύ που λες. Που ήταν ωραίο γιατί έβλεπες τον αγαπημένο σου χαρακτήρα που τότε λάτρευε σαν παιδάκι να σε βάζει στο κλίμα των Χριστουγέννων και να το έβλεπες. Δηλαδή θυμάμαι προσωπικά ένα επεισόδιο του Bob Σφουγγαράκη ήταν πολύ ωραίο χριστουγεννιάτικο. Η Disney έχει κάνει πολύ ωραία χριστουγεννιάτικα επεισόδια με τον Mickey. Όσοι δεν έχετε δει, είναι μικρές ιστορίες από τον Mickey και ήταν πολύ ωραίες. Αυτό πήγα να πω τώρα, ότι ο Mickey είναι πολύ κλασικός, έτσι πάλι με Χριστούγεννα. Αυτό. Και σαν παιδάκια βλέπαμε δηλαδή πέρα από τις ταινίες που είχες να δει και επεισόδια ή ταινίες από χριστουγεννιάτικες από σειρές. Ένα άλλο βασικό θέμα των Χριστουγέννων είναι τα τραγούδια προφανώς, τα οποία ξεκινάνε να παίζουν οριακά από τον Νοέμβριο και οριακά μέχρι τα Χριστούγεννα τα μισείς και λες όχι άλλο Παναγία μου, ειδικά οι άνθρωποι που δουλεύουν σε μαγαζιά και τα ακούνε όλη μέρα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Γιατί πιστεύω ότι αυτοί υποφέρουν. Εμείς χαιρόμαστε και λέμε αχ τι ωραία, πάω να ψωνίσω και έχει χριστουγεννιάτικα τραγούδια, αλλά αυτοί οι άνθρωποι τα ακούν όλη μέρα. Αλλά σίγουρα υπάρχουν κάποια κλασικά χριστουγεννιάτικα τραγούδια. Οπότε, αν θες, Box, μπορείς να ξεκινήσεις. Έχω πάρα πολλά χριστουγεννιάτικα τραγούδια που γενικά ακούω. Θα ξεκινήσω με ξένα κυρίως. Το πιο must χριστουγεννιάτικο τραγούδι είναι της Mariah Carey, το All I Want for Christmas is You. Το πιο basic τραγούδι που θα ακούς συνέχεια σε ό,τι μαγαζί και να πας, όπου και να υπάρχει σε κάθε πλατεία. Και μετά επόμενο το Last Christmas. Νομίζω είναι τα πιο basic. Μετά έχω του Michael Bublé, το It's beginning to look a lot like Christmas, που είναι άλλο κλασικό και ακούγεται και αυτό παντού. Ένα άλλο που το ξέρετε όλοι είναι το Jackson 5, το Santa Claus is coming to town. Και έχουμε κάνει και διασκευή εδώ πέρα, το έχουν τραγουδήσει αρκετοί ελληνικοί, η Βιαδά μου έχει κάνει μια ωραία διασκευή. Μετά έχω ένα πολύ ωραίο τραγούδι που είναι προσωπικά το αγαπημένο μου, το βάζω και πιο πάνω από Last Christmas και πιο πάνω από Mariah Carey. Είναι το Shake Up Christmas του Train. Είναι πολύ ωραίο. Είναι το αγαπημένο μου χριστουγεννιάτικο τραγούδι, μου αρέσει πάρα πολύ και το μήνυμα που περνάει μέσα από αυτό το τραγούδι. Νομίζω η λίστα μου είναι πάρα πολύ καλή. Μπορεί να είναι basic, αλλά δεν υπάρχει άνθρωπο που να μην τα έχει ακούσει αυτά, εκτός αν μαζί κάτω σε κανένα υπόγειο. Ναι, ρε, εντάξει, είπες πολύ κλασικά και είπες και πολύ ωραία. Λοιπόν, εγώ δεν έχω πάρα πολλά τραγούδια βάλει στη λίστα μου. Έχω, εντάξει, Last Christmas και All I Want for Christmas. Έχω βάλει επίσης Ariana Grande το Santa Tell Me. Μετά έχω βάλει το Snowman της Sia, που πάλι νομίζω έχει γίνει πολύ γνωστό τα τελευταία χρόνια. Έτσι το έχω δει πολύ και στο TikTok και τα λοιπά, που το χορεύουν αν έχεις δει κάτι ζευγάρια και τα λοιπά στο χιόνι. Ναι, ναι. Μετά έχω βάλει ένα άλλο πολύ κλασικό που δεν το έπες εσύ, αλλά είπες άλλα κλασικά, το Rocking Around the Christmas Tree. Ναι. Πολύ κλασικό. Ωραία, και μετά έχω βάλει κάποια ελληνικά.
Όπως τα Χριστούγεννα της Βανδύ. Εντάξει, πολύ basic. Έχω βάλει το φέτος τα Χριστούγεννα του Σταν. Ναι. Μετά έχω βάλει το και καλά 2000 κάτι της Φουρέιρα «Σ' αγαπώ», που κάθε χρόνο βγάζει καινούρια και λέει 2020 «Σ' αγαπώ». Αν το έχεις ακούσει. Που βγαίνει κάθε χρόνο. Και μετά είναι κάποια έτσι cringe τραγούδια ελληνικά που είναι ουσιαστικά διασκευές των ξένων τραγουδιών. Όπως ξέρω εγώ του Last Christmas που το έχει βγάλει η Αλεξία, που λέει ας πούμε τους στίχους κάπως μεταφρασμένους ας πούμε. Και δεν έχω βάλει συγκεκριμένα τραγούδια, αλλά έχουν βγει και πολύ ωραία rock τραγούδια. Όπως ξέρω εγώ το White Christmas π.χ. Αυτά έχω βάλει εγώ. Ωραία λίστα. Εγώ και εδώ πέρα στα ελληνικά έφτιαξα αρκετά πραγματάκια, γιατί ακούω και αρκετά ελληνικά τραγούδια. Είναι και αυτό που είπες εσύ, τα Χριστούγεννα της Βανδύ. Μετά, εξίσου αγαπημένος είναι το Χρόνια πολλά του Σάκη Ρουβά. Αγαπάμε Σάκη Ρουβά. Ναι, ωραίο. Το καλύτερο δώρο που είχε βγάλει η Αποστολή Αζώη με τους 4Play. Ναι. Γενικά έχουν βγάλει σχεδόν όλοι νομίζω οι τραγουδιστές χριστουγεννιάτικα. Ναι, ναι. Έχει βγάλει η Ζώζεφιν, έχει βγάλει ο Τσαλίκης, η Άτζη Σαμίου, η Καλομήρα έχει βγάλει 2 τραγούδια. Mm-hmm. Μετά έχω το Μαρτάκιο στα Χριστούγεννα, που είναι και αυτό πολύ Ναι. ωραίο. Και έχω ένα που έχει βγει πρόσφατα, και είναι η Παπαρίζου Χριστούγεννα ξανά, και είναι πολύ ωραίο τραγουδάκι. Mm-hmm. Και φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει από τη λίστα η αγαπημένη μας Εύη Θόδη, που έχει κάνει το Jingle Bells. Μια ωραιότατη διασκευή. Νομίζω ότι η κυρία Εύη Θόδη οτιδήποτε έχει τραγουδήσει σε αγγλικό το έχει κάνει φοβερό. Αυτά έχω πάνω κάτω, και όπως είπαμε έχουν κάνει πάρα πολλά τραγούδια διασκευή οι Ελληνάρες μας. Πάρα πολύ ωραία λίστα. Εντάξει, και είναι αυτό που είπε ο Box, ότι ενδεικτικά τώρα εμείς είπαμε κάποια. Αυτό, μην μας κάνετε επίθεση κάτω στα σχόλια, δεν είπες αυτό. Γιατί ξέρω, σας βλέπω ήδη. Ετοιμάστε να πληκτρολογήσετε κάτω στα σχόλια. Και μιας και μιλάμε για Χριστούγεννα, δεν γίνεται να μην μιλήσουμε για φαγητά και γλυκά. Νομίζω ότι ένα αναπόσπαστο κομμάτι των γιορτών είναι το φαγητό, και τρώμε και πολύ φαγητό. Δεν ξέρω, εγώ αισθάνομαι ότι αλήθεια από την παραμονή Χριστουγέννων μέχρι την Πρωτοχρονιά έχω πάρει 5 κιλά, χωρίς πλάκα. Οπότε ναι, δεν γίνεται να το αφήσουμε απ' έξω αυτό το ζήτημα. Όπως είπε και η Τζέο, το φαγητά και τα γλυκά είναι το πιο must των Χριστουγέννων. Όλοι γυρνάμε 10, μη σας πω και 15 κιλά από τις γιορτές και κοπανιόμαστε στα γυμναστήρια μετά όλο το Γενάρη και το Φλεβάρι. Υπάρχουν πάρα πολλά γλυκά, αλλά σίγουρα τα πιο basic που έχουμε εδώ στην Ελλάδα είναι τα μελομακάρονα, οι κουραμπιέδες, οι δίπλες μετά και έχουμε το σοκολατένιο κορμό. Συγκεκριμένα το φτιάχνουμε κιόλας στο σπίτι μου πολύ τα Χριστούγεννα. Δηλαδή πέρα από αυτά, κάθεται η μητέρα μου και φτιάχνει αυτό το γλυκό και το πηγαίνουμε στα σπίτια. Λοιπόν, ξεκινάω κι εγώ με γλυκά. Εγώ έχω βάλει τον κορμό, τον οποίο εννοώ αυτό που είναι σαν κεκάκι και έχει τη γέμιση μέσα, αλλά και το μοσαϊκό είναι πολύ κλασικό χριστουγεννιάτικο. Έχω τη βασιλόπιτα, την οποία η μητέρα μου κάνει μια συγκλονιστική βασιλόπιτα. Νομίζω είναι του Λουκάκου, αν δεν κάνω μεγάλο λάθος. Η οποία είναι φοβερή. Είναι από αυτές τις βασιλόπιτες που είναι σαν υγρές μέσα, δηλαδή δεν είναι αυτές οι στεγνές που είναι σαν κεκάκια. Έχει μια άλλη υφή πολύ ωραία. Ναι, ναι. Μελομακάρονα, εντάξει, τα οποία μελομακάρονα, για να είμαι και ειλικρινής, τα τελευταία χρόνια μου αρέσουν και αυτό που είναι σοκολάτα γύρω-γύρω. Δηλαδή, κάνουμε εμείς κάτι με λευκή σοκολάτα απ' έξω, με κανονική σοκολάτα, γάλακτος κτλ. Οπότε τα εκτιμώ και αυτά, και ας μην είναι πολύ παραδοσιακά. Έχω βάλει και 2 φαγητά, τα οποία τρώμε εμείς παραδοσιακά στην οικογένειά μου. Δεν ξέρω αν είναι γενικά παραδοσιακά. Εμείς τρώμε κοτόπουλο γεμιστό με ρύζι. Δηλαδή, παίρνουμε ένα κόκορα, μια γαλοπούλα και τη γεμίζουμε με ρύζι, κάστανα, κουκουνάρι κτλ. Πολύ χριστουγεννιάτικο. Και το άλλο που κάνουμε τα τελευταία χρόνια, έτσι που πάλι είναι πολύ γιορτινό, αλλά δεν είναι για όλα τα γούστα, είναι χοιρινό με δαμάσκηνα. Που πάλι είναι έτσι λίγο ιδιαίτερο, λίγο γκουρμέ. Και για να κλείσουμε έτσι όμορφα το σημερινό podcast, έχουμε ετοιμάσει κάποια ωραία διλήμματα. Ξεκινάω εγώ να πω κάποια που έχω σκεφτεί, ας πούμε, που είναι πολύ κλασικά. Εντάξει, το νούμερο 1 είναι μελομακάρονα vs κουραμπιέδες. Ναι, το πιο κλασικό. Και είναι η αιώνια διαμάχη, μπορώ να πω. Εσύ τι λες? Εγώ, παιδιά, θα ακουστεί πολύ basic, αλλά είμαι team κουραμπιέδες. Τι? Ναι. Αποκλείεται. Ναι. Εγώ νόμιζα θα λέγαμε του στυλ. Καλά, εντάξει, αντικειμενικά όλοι θα λέγανε μελομακάρονα και τέτοια. Και τώρα με κούφανες. Πάντα κάνω τη διαφορά. Είδες.
Οπότε έχουμε διαφορετική άποψη με τον box. Δεν θα πάει δηλαδή ότι ό,τι λέω και εγώ θα λέει και εκείνος. Ωραία, καλά ξεκινήσαμε. Είσαι τι μελομακάρονα. Φανατική τι μελομακάρονα. Νομίζω ότι οι περισσότεροι είναι τι μελομακάρονα, να ξέρεις. Δηλαδή, ένα ποσοστό πιστεύω 70% είναι μελομακάρονα. Ξέρω, ψηφίστε και στα σχόλια, να μας πείτε και εσείς τη γνώμη σας. Επόμενο, θα σου θέσω τώρα ένα ωραίο διληματάκι. Προτιμάς να περάσεις έτσι τις γιορτινές μέρες στο σπίτι με φίλους ή με οικογένεια ή να σε έξω βόλτα σε μαγαζιά με γιορτινά πράγματα κτλ. Κοίτα, είναι δύσκολο δίλημμα. Θα σου πω ότι, και θα κλέψω και λίγο, είμαι και των δύο. Δηλαδή, τη μία μέρα αυτό και τη μία μέρα το άλλο. Δηλαδή, θεωρώ ότι είναι και τα δύο. Πρέπει να ισορροπώ και τα δύο. Και μου αρέσει να κάτσω τη μία μέρα με κόσμο, να χουλιάσουμε και όλα αυτά. Και την επόμενη να πούμε να πάμε σε ένα μπουζούκια ή οτιδήποτε, να πάμε να πιούμε ένα ποτό για τη νέα χρονιά ή οτιδήποτε. Δηλαδή, μπορώ να σου πω ότι Χριστούγεννα είμαι οικογένεια, χούλιασμα και Πρωτοχρονιά τύπου λέω καλή χρονιά και μετά τα λέμε για ποτάκι. Ναι, το ακούω. Εγώ θα επέλεγα περισσότερο λίγο, αν και μου αρέσει πάρα πολύ να πηγαίνω έξω και να είναι στολισμένα τα μαγαζιά και αυτά, ας πούμε, έτσι αυτό το vibe. Μ' αρέσει να μαζεύεστε σπίτι, να πίνετε ζεστή σοκολάτα, να παίζουμε επί τραπέζια, ας πούμε, όλοι μαζί, να έρχονται φίλοι. Μ' αρέσει αυτό έτσι πάρα πολύ το vibe. Επόμενο, μιλάμε τώρα για πρωτοχρονιά. Πρωτοχρονιά με οικογένεια ή με φίλους? Θα πω φίλους, γιατί με οικογένεια την επόμενη μέρα, 1η Γενάρη, πάμε και τρώμε δηλαδή μετά την Πρωτοχρονιά. Οκ. Αλλάζεις χρονιά με φίλους και την επόμενη μέρα πηγαίνεις οικογενειακά. Εντάξει, το δέχομαι. Εγώ θα έλεγα με οικογένεια, δεν ξέρω, θεωρώ, ειδικά την Πρωτοχρονιά, εγώ τη θεωρώ πολύ οικογενειακή γιορτή, γιατί ας πούμε, εντάξει, τα Χριστούγεννα μπορεί οτιδήποτε, μπορεί να λείπεις, να είσαι κάπου, ενώ την Πρωτοχρονιά τη θεωρώ έτσι πολύ οικογενειακή, αλλά και εγώ είμαι της φάσης ότι θα περάσω, ας πούμε, την Πρωτοχρονιά με τους δικούς μου, θα γίνει αλλαγή του χρόνου και μετά μπορούμε είτε να μαζευτούμε σε ένα σπίτι με τους φίλους μου, είτε να βγούμε έξω σε κανένα μαγαζί, σε κανένα κλαμπ κτλ. Και τελευταίο δίλημμα. Εντάξει, το οποίο βέβαια θεωρώ ότι ξέρω τι θα απαντήσεις, αλλά εντάξει. Είναι γλυκά ή αλμυρά? Θα απαντήσω αλμυρά. Με σόκαρες πάλι, δηλαδή σε όλο έχω πέσει έξω πια. Εγώ θα πω γλυκά, δεν ξέρω γενικά, καλά εγώ γενικά είμαι του γλυκού, αλλά θεωρώ ότι τα Χριστούγεννα είναι κατεξοχήν η γιορτή των γλυκών, δηλαδή έχουν την τιμητική τους ρε παιδί μου τα γλυκά. Έχεις τα μελομακάρονα, έχεις τους κορμούς, τα μοσαϊκά, τα κέικ, τα κρουασάν, δεν ξέρω. Σίγουρα, αλλά όντως πολύ κοιλιόδουλος. Θεωρώ πιο πολύ θα φάω τέρμα, κρέατα και όλα αυτά, παρά γλυκά. Δηλαδή θα φάω και τα γλυκά μου, αλλά πάντα θα φουσκώσει στα κρέατα. Άρα ανυπομονείς δηλαδή πιο πολύ για τα αλμυρά φαγητά, ας πούμε. Ναι, εντάξει. Θα σου πω, ανυπομονώ πιο πολύ να μου ορλαθώ στο κρέας, αλλά αν μου έλεγες κρέας θα φάω κάθε μέρα. Ναι, Περιμένω πως τύπος να φάω μια βασιλόπιτα, ένα γλυκάκι, γιατί όλοι βρίσκουμε δικαιολογία τα Χριστούγεννα να φάμε 500 κιλά κρέας. Ψιτούρες κλασικά. Ναι. Πολύ ωραία διλήμματα έθεσε η Τζέο. Αλλά έχω κι εγώ ένα πολύ δυνατό. Και θέλω να μου πείτε και τη γνώμη σας κάτω στη σχόλια, αλλά και εδώ να μου πείτε, Τζέο. Θα προτιμούσες να κάνεις Χριστούγεννα Ελλάδα ή εξωτερικό? Εξωτερικό. Όντως. Ναι. Αλλά πρόσεξε, σε μια χώρα όμως που να γιορτάζει τα Χριστούγεννα, δηλαδή να πήγαινα σε μια άσχετη χώρα που δεν θα είχε τίποτα. Μιλάμε για κάποια ωραία γνωστή ευρωπαϊκή πρωτεύουσα, όπως λέγαμε προηγουμένως, μια Αυστρία, έτσι κάτι τέτοιο. Αλλά όχι κάθε χρόνο. Θα προτιμούσα όμως να πήγαινα, ας πούμε, κάθε τόσο ένα ταξίδι στο εξωτερικό. Εσύ? Εγώ Ελλάδα. Ελλάδα. Θεωρώ όλα αυτά, γιατί όλα αυτά τα έθιμα που έχουμε εδώ στην Ελλάδα δεν τα έχουμε στο εξωτερικό. Δηλαδή τώρα πού θα φάω κουραμπιέτες εκτός Ελλάδας? Εντάξει ρε παιδί μου, κοίταξε να δεις. Λες για Χριστούγεννα, δηλαδή μπορεί να πας, ας πούμε, παραμονή με 28, δηλαδή να γυρίσεις, να πετύχεις γιορτές. Ναι. Δεν τα κάνεις, δηλαδή τα γλυκά, εμείς τα κάνουμε, ξέρω εγώ, τώρα αυτή τη βδομάδα, την επόμενη, έχεις να φας περιθώριο, ας πούμε, να δεις, να χορτάσεις. Σου έχω και ένα άλλο ωραίο δίλημμα. Έστω ότι έχεις την επιλογή να κρατήσεις ένα χριστουγεννιάτικο έθιμο και τα άλλα τα εξαφανίζεις για πάντα. Ποτέ, δεν θα τα ξαναδείς ποτέ στη ζωή σου. Εξαφανίζονται πλέον, τα ρουφάει η μαύρη τρύπα. Ποιο θα ήταν αυτό? Πολύ δύσκολο. Νομίζω ότι θα διάλεγα το στολισμό. Ο στολισμός είναι το αγαπημένο μου. Δηλαδή δεν ξέρω, σου λέω, μ' αρέσει απλά να κάθομαι να βλέπω τα φωτάκια, δεν με νοιάζει τίποτα άλλο.
Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι και εγώ το ψιλοσκέφτομαι, αλλά καταλήγω και εγώ μάλλον στο στολισμό, γιατί άμα δεν υπάρχει στολισμός, δεν θα υπάρχει τίποτα άλλο. Αυτό είναι όλο το vibe, θεωρώ. Δηλαδή, αυτό το κάνει ξεχωριστό. Γιατί το να μαζευτεί σε ένα τραπέζι και να φας, το κάνεις και κάθε Κυριακή, άμα το σκεφτείς με την οικογένειά σου. Σίγουρα. Να και κάπου που συμφωνούμε. Γιατί σε όλα τα άλλα, οριακά αντίθετη. Αυτά λοιπόν. Φτάσαμε στο τέλος και του σημερινού εορτινού podcast. Ελπίζω να το απολαύσατε κι εσείς όπως και εμείς. Να ευχηθώ εγώ προσωπικά χρόνια πολλά και καλή χρονιά όταν θα βλέπετε αυτό το podcast. Θα κοντεύουμε Χριστούγεννα ή θα είναι Χριστούγεννα όσοι το βλέπετε. Αλλά εμείς το ευχηθούμε από τώρα. Καλά Χριστούγεννα και καλή χρονιά και από εμένα. Να περάσετε πολύ όμορφα όπου και αν πάτε. Να ξεκουραστείτε, να φάτε πολύ. Μην ξεχάσετε να τσεκάρετε τα social μας κάτω για επιπλέον δουλειά που κάνουμε και άμα θέλετε να δείτε κάτι έξτρα από εμάς. Ήμουν η Τζέο. Ήμουν ο Box Studios. Και θα τα πούμε στο επόμενο κουτί του λόγου.